καλή άνοιξη και επίσης και καλό καλοκαίρι. Σε όλα τα παιδιά του Δρυμού εδώ πέρα, τους εύχομαι να είναι πάντα υγεία, δύναμη, γιατί τους αξίζει πάρα πολλά. Όπως σε μένα και σε όλα τα παιδιά, είμαστε όλα εργατάκια και προσπαθούμε να βγάλουμε το μεροκάματάκια μας. Και τώρα θα πω μια αφιέρωση για την ομαδάρα μας, τον Πανετολικάρα μας. Πανετολικός, Πανετολικός, Πανετολικάρα, είσαι μία και στον κόσμο όχι άλλη καμία. Πανετολικός, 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 ζήτω η Ελλαδάρα μας, ζήτω η θρησκεία μας, ζήτω ο Πανετολικάρα μας. Να ζήσει ο πρόεδρος μας, όλο το team, οι γιατροί, η ομάδα, οι ποδοσφαιριστές, ό,τι υπάρχει στο τηλεοκαρανία μας, να ζήσει γιατί μας αξίζει. Γιατί είναι η καλύτερη ομάδα της Αλφας Εθνικής και της αξίζει πολλά συγχαρητήρια και στους φιλάθλους και σε όλα τα παιδιά που πάνε στο γήπεδο που υποστηρίζουν αυτή τη μεγάλη ομάδα. Ομαδάρα, Πανετολικάρα, είσαι μία και στον κόσμο όχι άλλη καμία. Πανετολικός, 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 Πανετολικάρα, είσαι μία και στον κόσμο όχι άλλη καμία. Πανετολικός, Πανετολικός, ζητώ η Ελλαδάρα μας, ζητώ η θρησκεία μας, ζητώ ο Πανετολικάρα μας. Πανετολικός, Πανετολικός, Πανετολικός. Φιλιά σε όλα τα παιδιά της ομάδας, συγχαρητήρια που είστε αλφαδινικοί παιδιά, καλή συνέχεια και καλή πρόοδο. Φιλιά, φιλιά, φιλιά. Γεια σας.